χώρισα με ένα δειλινό, με δάκρυα στα μάτια. Η αγάπη μας ήταν γραφτό να γίνει δυο κομμάτια. Η αγάπη μας ήταν γραφτό να γίνει δυο κομμάτια. Θανάση, πήγαινε στο καμαρίνι να δεις μας ξαναπάρουν το παιδί. Έλα ρε Άφρο, αφού είναι η αιρετή μαζί τους, άσε να ακούσω τον Αρίστο. Μες στον καημό είναι σήμερα. Πώς να μην είναι. Έμεινε πάλι στη ζωή μόνος με την τρελή τη Λουίζα. Ναι, σώπα. Έχετε και μοναξιές. Δεν ήξερα ότι πρέπει να έχετε ολόκληρο χαρέμι για να μην νιώθετε μόνοι. Και λες καλά που ξεμπλέξαμε από αυτές. Ποιος λέει αυτή? Τη Μάρθα. Αχ, και τη μάνα της. Ναι, αναστέναζε που χάσες το νούμερο. Νούμερο είναι, δεν λέω. Αλλά τι νούμερο? Λαχείο. Τι, κοίτα με την κάνω εγώ λαχείο και σε μαζεύουνε μετά. Σταματήστε να ακούσουμε. Γλυκά, γλυκά, όρκους, φιλιά και χάρια που μου δίνες γλυκά, γλυκά, όρκους, φιλιά και χάρια. Με μια λαχτάρα καρτερό και πονώ στην καρδιά μου, μήπως γυρίσεις γρήγορα ξανά στην αγκαλιά μου, μήπως γυρίσεις γρήγορα ξανά στην αγκαλιά μου.